Ωρε φίλε ρε, είμαστε τόσους μήνες ρε εδώ. Ναι. Έχουμε ένα χρόνο εδώ ρε. Ναι. Και εδώ νομίζω κάνουμε καλές αναβαθμίσεις. Ναι ρε. Ωραία. Πω ρε φίλε. Έλεος πια ρε, Ναι, δεν αυτό. μπορούμε ρε να βγούμε. Ρε μπρο! Ένα ζόμπι! Σκότωσέ το! Πού? Πω ρε φίλε, πώς πέταγε ρε. Όχι, είχα λίγο jetpack. Όμιτζι, Άστο, μην το πυροβολάς. Μπήκε! Πώς! Ναι! Έχω λίγη ζωή. Μπρο μου, Λέω το μπρο, αναβαθμίσουμε. κάτσε. Μπρο, πρέπει να... Το χάκι εκεί. Όμιτζι. Και λέω να κατέβω. Ωραία φίλε. Ας πούμε ρε κι Πώς! Φίλε! Φίλε, βοήθεια! Μπρο, έχω λίγο jetpack ρε. Μπρο, έχω λίγο jetpack. Nice. Ρε, έλα. Έλα εδώ κάτω. Όχι. Μπρο, βάλε κάτω ρε να ανέβεις. Μπρο, νομίζω βρήκα ένα πεταμένο σίδερο εδώ κάτω. Γεια. Εδώ. Μπορείς να έρθεις πάνω με το σίδερο. Κάτσε. Όχι. Πρέπει να το βάλω εδώ για να μην μπαίνουν τα ζόμπι. Ωραία. Μπρο μου, πρέπει ρε να... Αυτά τα παίρνουμε από τσέμου ρε, γιατί το τσάμα που μας πήραν τους κόλους ρε, τα ζόμπια τα γαμμένα. Τα μαλακισμένα ρε, τα μονόπανα. Εγώ λέω να πάω βόλτα να δω και κάτι άλλο. Χαγκιουάκι! Ω, Donkey News! Χαγκιουάκι! Ρε! Donkey News! Κύριε Σίπα, ένα χαγκιουάκι! Ωχ, ο χαγκιουάκι! Ο χαγκιουάκι! Πίσω σου! Μπήκε! Ω, Μιτζή, φίλε! Φίλε! Σκότωσέ το! Το πυροβολάω! Σκότωσε! Ένα λεπτό πριν το αρχίσεις. Το άρχισα ήδη ρε μαλάκα. Είναι η ώρα ρε να τον νικήσουμε ρε το χαγκιουάκι. Ήρθε! Όχι, ήρθε! Έλα, να το σκοτώσουμε! Ω, Μιτζή! Με κυνηγάει! Μπρο μου τον... Ναι! Τον νικήσαμε, φίλε! Και το ένα κάνει! ζόμπι! Όπα! Μπρο, βοήθεια! Ο Χάγκη! Είναι ο αδερφός! Είναι ο αδερφός του! Σκότωσε τον! Έλα! Σπαθώ δεν πεθαίνει! Ναι, μπρο! Ωραία, φίλε. Ζόμπι! Όπα, ζόμπι! Ρε, το κάναμε! Πλάκα κάνεις! Ρε, το κάναμε! Κάτσε! Το κάναμε! Οι γονείς του χαγκιουάκι! Μπα! Αν! Κάτσε. Προς τεσσάρων ρε, οι γονείς του. Ω, Μιτζή! Οι γονείς του! Μπρο μου! Ο μπαμπάς του! Ναι, και η μάνα του! Ναι! Έχω φουλή ζωή! Μπρο, το σκοτώνω! Σκότωσέ το! Δεν πεθαίνει! Δεν πεθαίνουν! Ω, Μιτζή! Έλα! Μπρο μου, αν τη σκοτώσουμε, θα νικήσουμε! Λίγο! Έλα! Ναι! Μπρο, το κάναμε επιτέλους! Το κάναμε επιτέλους! Το κάναμε ρε! Νικήσαμε! Τι λες ρε! Νικήσαμε! Επιτέλους τόσο Νικήσαμε χρόνια. ρε, είμαι τόσο κουρασμένος ρε. Λέω να κοιμηθούμε. Έλα ρε.